Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την παρέμβαση και τον Πρόεδρό της, τον κύριο Γεροντή, για αυτή την τιμητική για μένα πρόσκληση να βρίσκομαι εδώ και να αναπτύξω ορισμένες σκέψεις, τις οποίες θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και θα προσπαθήσω να είμαι όσο μπορώ πιο σύντομος, θίγοντας ορισμένα σημεία που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση όπως διαμορφώθηκε τα τελευταία περισσότερα από 60 χρόνια, περίπου 60 χρόνια τώρα, από το 58 μέχρι σήμερα, και να πω και την άποψή μου σχετικά με το πού βρισκόμαστε σήμερα στην Ελλάδα και πώς βλέπουμε τα πράγματα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι η ιδέα, η ευρωπαϊκή ιδέα, ακόμα και σήμερα, παρά τις δυσκολίες που θα αναπτύξω στη συνέχεια, είναι μια ιδέα πάρα πολύ θελκτική και νομίζω πως ενθουσιάζει ακόμα, αν όχι τους λαούς τόσο πολύ που βρίσκονται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά σε αυτούς που θέλουν να μπουν. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι διατηρεί την ελκυκή της δύναμη. Ως ευρωπαϊκή ιδέα, ως ιδέα ενοποίησης χωρών, οι οποίες από μόνες τους δεν θα μπορούσαν να κάνουν πολύ σπουδαία πράγματα. Η ιδέα δηλαδή αυτή που γεννήθηκε μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ότι θα πρέπει οι ευρωπαϊκές χώρες να ενωθούν αν θέλουν να παίξουν κάποιο ρόλο στην παγκόσμια σκηνή, ισχύει πολύ περισσότερο σήμερα μέσα στο πλαίσιο αυτής της παγκοσμιοποίησης και της ανάδειξης μεγάλων δυνάμεων, όπως παραδείγματος χάρη αναδυόμενων δυνάμεων όπως είναι η Κίνα και η Ινδία, πέραν των υπαρχόντων, των υπαρχουσών χωρών, όπως ξέρουμε πολύ καλά, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ρωσία. Ωστόσο, πρέπει να σημειώσω ότι ο τρόπος που εξελίχθηκε η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση αφήνει πάρα πολλούς και μάλιστα θετικά διακείμενους στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, πολύ θετικά διακείμενους, αφήνει πολλούς λοιπόν μια μεγάλη πικρία για το πώς εξελίχθηκαν τα πράγματα. Οφείλεται στο γεγονός ότι είναι ασύμμετρη. Τι σημαίνει ασύμμετρη? Ασύμμετρη σημαίνει ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή χώρες, όχι, δεν είναι θέμα μεγέθους, είναι θέμα οικονομικής δυνατότητας, οικονομικής αποτελεσματικότητας. Υπάρχουν χώρες οι οποίες καταφέρουν και παράγουν πλεονάσματα, ενώ στο ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών, και αυτές μπορούν να δανείσουν, και υπάρχουν χώρες οι οποίες βρίσκονται συνήθως σε μια κατάσταση όπου πρέπει να δανείζονται διότι το ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών τους δεν είναι σε καλή κατάσταση. Αυτό προφανώς κάνει τις πρώτες χώρες να βρίσκονται σε πλεονεκτικότερη θέση και με αποτέλεσμα να όλο το σύστημα της ευρωπαϊκής διακυβέρνησης, έτσι, να βρίσκεται σε μεγάλο βαθμό από την πλευρά των δανειστών χωρών. Και μέσα σε αυτές προφανώς εννοώ τις βορειότερες χώρες και με πρώτη τη Γερμανία. Το δεύτερο ζήτημα το οποίο πρέπει να δούμε είναι ο πολιτικός κύκλος, ο οποίος, όπως ξέρετε πολύ καλά, σε κάθε χώρα είναι διαφορετικός. Δηλαδή, σε κάθε χώρα μπορεί να έχουμε σε μια χώρα μια κεντροδεξιά κυβέρνηση και σε μια άλλη χώρα να έχουμε μια κεντροαριστερή κυβέρνηση. Αυτό θα μου πείτε είναι κακό? Εκ πρώτης όψεως δεν είναι καθόλου κακό. Προφανώς η δημοκρατία στο επίπεδο της χώρας είναι πολύ σημαντική υπόθεση, δεν συζητάμε γι' αυτό. Όμως, το αποτέλεσμα είναι ότι οι αποφάσεις από το συγκερασμό αυτών των δύο, κεντροδεξιά και κεντροαριστερά, συνήθως είναι αποφάσεις με τον χαμηλότερο δυνατό παρανομαστή. Αποτέλεσμα λοιπόν είναι ότι πάρα πολλοί Ευρωπαίοι πολίτες δεν νιώθουν να ταυτίζονται στοιχειωδώς με όποιες αποφάσεις λαμβάνονται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διότι είναι αποφάσεις οι οποίες είναι άνευρες. Εγώ πρέπει να σας πω ότι παρά το ότι παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και όλα τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σπανίως έχω δει μια ιδεολογική πολιτική αντιπαράθεση μέσα στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα μου πείτε, κακό είναι αυτό?
Μπορεί να είναι καλό, μπορεί να είναι και κακό. Είναι κακό από την άποψη της απέχθειας του Ευρωπαίου πολίτη. Ο Ευρωπαίος πολίτης δεν αναγνωρίζεται, διότι έχει συνηθίσει να ταυτίζεται είτε προς τα δεξιά λίγο ή πολύ, είτε προς τα αριστερά λίγο ή πολύ, με τις κυβερνήσεις του. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, όταν αυτή η έννοια του συμβιβασμού έχει αναχθεί σε κανόνα, αντιλαμβάνεστε πολύ καλά ότι αφήνει πάρα πολλούς Ευρωπαίους αδιάφορους. Το ζούμε εξάλλου, το ζούμε στις εκλογές που το βλέπουμε καθημερινά. Και το τρίτο σημείο είναι ότι ακριβώς από το γεγονός ότι οι αποφάσεις λαμβάνονται περίπου λίγο ως πολύ, έτσι, στο χαμηλότερο κοινό παρανομαστή, η τεχνοκρατία, η οποία είναι απαραίτητη προφανώς, δεδομένου ότι βρισκόμαστε σε μια συνεχή διαπραγμάτευση, έτσι, είμαστε σε μια συνεχή διαπραγμάτευση και μεταξύ των χωρών, και μεταξύ των χωρών και των οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτή λοιπόν η συνεχής διαπραγμάτευση τι κάνει, φουντώνει, μεγαλώνει την τεχνοκρατία, γιατί χρειάζονται πραγματικά και αναπόφευκτα τεχνοκρατικές λύσεις. Αυτή λοιπόν η τεχνοκρατία έχει ως ένα βαθμό αυτονομηθεί από το πολιτικό σύστημα, πέραν του προηγούμενου που σας έλεγα, έχει αυτονομηθεί και εμφανίζεται ως μια μοναδική και οι λύσεις δηλαδή που προτείνει είναι μοναδικές, δεν υπάρχουν άλλες. Αυτό επίσης είναι που κάνει τους Ευρωπαίους πολίτες, και όταν λέω Ευρωπαίους πολίτες, το αποκορύφωμα της απέχθειας όλων αυτών το είδαμε και στην περίπτωση του Brexit, έτσι. Κάνει λοιπόν τους Ευρωπαίους πολίτες να μην είναι πολύ θετικοί απέναντι σε αυτό το οικοδόμημα. Βέβαια, αυτή η τεχνοκρατία συνήθως, όχι πάντα, συνήθως απηχεί τις απόψεις ποιών των ισχυρότερων χωρών, δηλαδή των δανειστών, δηλαδή της Γερμανίας κλπ. Έτσι. Ακόμα, να σας πω ένα παράδειγμα χαρακτηριστικό και αν θέλετε να το συζητήσουμε, ξέρετε ότι ο νέος πρόεδρος του Eurogroup, που είναι ένα άτυπο όργανο αλλά πάρα πολύ ισχυρό, το ξέρουμε όλοι αυτό, είναι ένας σοσιαλιστής και μάλιστα της αριστερής πτέρυγας, από την Πορτογαλία, από μια χώρα μάλιστα δανειζόμενη κιόλας. Ωστόσο, το σύστημα που έχει δημιουργηθεί δεν του αφήνει κανένα απολύτως περιθώριο για οποιαδήποτε διαφορετική αντίληψη που μπορεί να έχει πέραν του mainstream. Mainstream νομίζω καταλαβαίνουμε όλοι τι σημαίνει, της πεπατημένης θα λέγαμε όσον αφορά την οικονομική ορθοδοξία, την νομισματική ορθοδοξία κτλ. Κτλ. Άρα λοιπόν νομίζω πως ίσως να έχω δίκιο. Τώρα, από την άλλη πλευρά, μέσα σε όλα αυτά, αντιλαμβάνεστε πολύ καλά ότι οι λαοί της Ευρώπης νιώθουν λίγο αποξενωμένοι και γυρίζουν την πλάτη σε όλο αυτό το ευρωπαϊκό οικοδόμημα, αποτέλεσμα να είναι εύκολη λία στον εθνικισμό και στο λαϊκισμό. Βλέπετε πάρα πολύ καλά, υπάρχουν η άνοδος του λαϊκισμού, του ευρωσκεπτικισμού, και του εθνικισμού κυρίως, είναι σε άνθηση παντού σχεδόν. Έτσι. Υπάρχουν ορισμένες χώρες όπου είναι ανθή 100%, όπως είναι στην Ουγγαρία, παραδείγματος χάρη. Αλλά και σε άλλες χώρες πάρα πολύ. Αυτό βεβαίως, όπως αντιλαμβάνεστε, η πρόθεση, μάλλον οι υποσχέσεις των εθνικιστών ηγετών, ότι όλα λύνονται αρκεί να ξαναγυρίσουμε στο εθνικό κράτος και να μην είναι τόσο πολύ παρεμβατική η Ευρωπαϊκή Ένωση, αντιλαμβάνεστε, μάλλον δηλαδή να διαλύσουμε όλη αυτή την προσπάθεια που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, αυτό αντιλαμβάνεστε πολύ καλά ότι είναι εναντίον των πραγματικών συμφερόντων των λαών, διότι καμία απολύτως χώρα δεν είναι σε θέση να κάνει οτιδήποτε εάν ξαναρχίσουμε από την αρχή και κάθε χώρα είναι μόνη της. Αφήστε δε που υπάρχει και μεγάλος κίνδυνος συγκρούσεων, των οποίων τόσα χρόνια έχουμε αποσοβήσει. Άρα φαίνεται ότι οι λαοί έχουν ξεχάσει ότι ο εθνικισμός οδήγησε στις καταστροφές και του πρώτου αλλά κυρίως του δεύτερου παγκόσμιου πολέμου και συνεπώς φαίνεται να έχουν ευήκοους και σε αυτές τις τεχνοκρατικές λαϊκιστικές ειρήνες ότι η λύση των προβλημάτων των Ευρωπαίων είναι η επιστροφή στο εθνικό κράτος. Και βεβαίως η λύση των προβλημάτων. Ποιο προβλημάτων, των προβλημάτων που δεν μπόρεσε να λύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή ποιον, παραδείγματος χάρη, η φτωχοποίηση, η φοβία απέναντι στον ξένο, έτσι, το ζήτημα της μετανάστευσης,
τα οποία δεν διαχειρίστηκε σε καμία περίπτωση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι σας είπα και προηγουμένως, αντί αλληλεγγύης έχουμε ασυμμετρία, αντί αύξηση των αρμοδιοτήτων έχουμε επανεθνικοποίηση ορισμένων πολιτικών, όπως ξέρουμε, αντί δημοκρατίας έχουμε τεχνοκρατία. Άρα λοιπόν νομίζω πως θα πρέπει οι ιδέες που έχουν αυτή τη στιγμή υπάρξει στο τραπέζι από και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και από την πλευρά της Γαλλίας να σύντομα να βρουν κάποια διέξοδο, δηλαδή μεγαλύτερη αλληλεγγύη, περισσότερη δημοκρατία και όλα αυτά τα οποία νομίζω πως πολύ εναργώς έχει και η Επιτροπή αλλά και ο πρόεδρος της Γαλλίας Μακρόν έχει εξαγγείλει. Το θέμα είναι ότι οι Γάλλοι, το λέω πολύ απλά, οι Γάλλοι θέλουν αυτή τη στιγμή αλλά δεν μπορούν, ενώ οι Γερμανοί μπορούν αλλά δεν θέλουν. Αυτό είναι ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό, πρέπει να μας προβληματίσει. Τώρα, αφού σας έφτιαξα ένα έτσι puzzle, θα έλεγε κανένας, της Ευρώπης, ούτε απεσιόδοξο, μάλλον προς απεσιόδοξο, αλλά με μια ελπίδα ότι κάτι μπορεί να γίνει, να πω δύο λέξεις για την Ελλάδα. Νομίζω πως η Ελλάδα βγήκε από τα μνημόνια σε δύσκολη πολιτική στιγμή. Δηλαδή βγήκε από τα μνημόνια και μπήκαμε στην προεκλογική περίοδο. Νομίζω πως δεν ήταν καλό πράγμα αυτό. Αντιλαμβάνεστε πολύ καλά ότι κάθε κόμμα, οποιοδήποτε και να είναι αυτό, θα προσπαθήσει, κάνει μεγάλη τεράστιες προσπάθειες, το έχουμε αναλύσει και εγώ και ο κύριος Γιαργόβας, ίσως και ο κύριος Τζασεγκέρης, δεν το ξέρω, ότι ο πολιτικός κύκλος τι κάνει, αυξάνει και διωγγώνει τα δημόσια ελλείμματα και δίνει παροχές προκειμένου να... Αυτά είναι γνωστά πράγματα όχι στην Ελλάδα, μόνο παντού, έτσι. Σε μεγαλύτερο βαθμό στην Ελλάδα βέβαια. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε, χωρίς να λέω περισσότερα, ότι δεν ήταν καλή στιγμή η έξοδός μας από τα μνημόνια. Θέλω να πω με άλλα λόγια ότι αυτή η ιδέα της παροχολογίας που έχει γενικώς ενσκύψει και δεν είναι μόνο από τη μία πλευρά, διότι και η άλλη πλευρά είναι σε πλειοδοσία, θα λέγε κανένας, αντιλαμβάνεστε ότι δεν ήταν η καλύτερη δυνατή. Ελπίζω ότι πολύ σύντομα θα μπορέσουμε να μπούμε σε μια διαφορετική πορεία μεγαλύτερης σοβαρότητας και ότι, εν πάση περιπτώσει, αυτά που έχουμε υποσχεθεί στους Ευρωπαίους, ενώ από πλευράς μεταρρυθμίσεων, τις οποίες έχουμε αφήσει λίγο στην άκρη, αλλά και οι Ευρωπαίοι δεν διαμαρτύρονται, διότι δεν θέλουν να δημιουργήσουν ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα από αυτά που έχει η Ευρώπη σήμερα, τα οποία λίγο πολύ σας είπα. Θα πρέπει λοιπόν να μπούμε σε έναν άλλο δρόμο, το οποίο δεν ξέρω, ομολογώ ότι επειδή δεν είμαι πολιτικός, πέρασα λίγο από την πολιτική για κάνα δύο μήνες εκεί, αλλά έφυγα. Επειδή δεν είμαι πολιτικός, δεν μπορώ να σας τον προσδιορίσω. Πάντως, εμείς οι οικονομολόγοι κρούμε τον κόδωνα του κινδύνου ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να σοβαρευτεί το πολιτικό σύστημα ευρύτερα στη χώρα μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο καθηγητή. Πράγματι, μαζί με τους οικονομολόγους και ο επιχειρηματικός κόσμος εδώ και πολύ καιρό κρύβει με τον κίνδυνο ότι η παροχολογία δεν μπορεί να οδηγήσει πουθενά. Αντίθετα, θα οδηγηθούμε σε έναν εγώδιο δεσμό που πολύ σύντομα θα ψάχνουμε να βρούμε μαχαίρι να τον κόψουμε. Και μετά το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, τον Αντιπρίτανη, πάλι σε Αντιπρίτανη, αλλά σε δικό μας εδώ πέρα, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στον Αντιπρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, στον κύριο Βαρσακέλη, τον Νικόλο Βαρσακέλη, ο οποίος θα μας αναλύσει ένα θέμα επίκαιρο. Σας απασχόλησε και το πρωί στην κοινή συνεδρίαση που είχαμε ο ΣΕΒΕ με το ΣΕΒΕ. Η ελληνική βιομηχανία, λοιπόν, στο νέο τεχνολογικό και οικονομικό περιβάλλον. Ακούμε πολλά, ακούμε για νέες τεχνολογίες, ακούμε για καινοτομία, ακούμε για τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Αλήθεια, πόσο έτοιμη είναι η ελληνική βιομηχανία να προσαρμοστεί σε αυτό το νέο περιβάλλον το οποίο έρχεται, πόσο έτοιμοι είμαστε και μάλιστα όταν υπάρχουν οι μεγάλες περιφερειακές αποκλίσεις που υπάρχουν, όταν οι συγκλίσεις γίνονται μάτιος στόχος, γίνονται όνειρο θερινής νυχτός. Όλα αυτά λοιπόν περιμένουμε να τα ακούσουμε με πολύ ενδιαφέρον από τον κύριο Βαρσακέλη. Κύριε Βαρσακέλη, το βήμα δικό σας. Ευχαριστώ πολύ.